Γεια. Φάνη, θα βλέπει. Ναι. Δεν έχει τάμπλετ ο Δεσπότης. Υπέρ του καταξιωθήνε ημάς της ακροάσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών ηγετεύσομαι. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κύριε ορτή ακούσομαι του Αγίου Ευαγγελίου και το πνεύμα Ιησού. Του Αγίου Ευαγγελίου του Αρχάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Στο καιρό εκείνο ήλθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτης Γαλιλαίας και βαπτίστην ο Ιωάννης τον Ιορδάνην και ευθέως αναφέρον από του ύδατος είδε σχιζωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνον επ' αυτόν και φωνή γέννητο εκ των ουρανών «Συ ο Υιός μου αγαπητό, ενώ ευδόκησα». Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Χρυσοστόμου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της Ορθιστών Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημονέτου της πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του φιλοχρήστου στρατού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιαστήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του δωρηθήνε αυτό την χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αναδειχθήνε αυτό από τρόπιον πάσης επιβουλής ορατών και αοράτων εχθρών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημών. Εστάξον ημών ο Θεός ο δοτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των εμφανάς μακράν και ήλαιος γεννήμην δέσποτε ευθές αμαρτίες ημών και ελεήσον ημάς. Ελεήμον γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να αναπέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την οικιαή και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και φαλάσιμον το Κύριο ο Ιορδάνη πάντως είναι καθεξάμενος και γιάστος τα είδατα και ευλόξον πάντα συμμάχτου και σκρίπτω αυτόν αυχαίνους σημέντος του δουλείας πρόσχημα και καταξύ μας εμπιστήνει του αγιασμού σου για τους του είδατος τούτου μεταλήψεως του και ιερατισμού και γενέστο εμείς Κύριε εις υγεία ψυχήστε και σώματος.
φάνη βαπτιζόμενος σου Κύριε, ή της τριάδος επανερώθη προσκύνησης, το γαργερήτωρος η φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητόν σε Επιφάνης Χριστέ ο Θεός, για τον κόσμο ότι σας πάλι ο ίδιος το πεις. Ο ίδιος δεν έπαιζε αυτό το μουσική. Έπαιζε μεγάλη Αυτός τον ίδιος πάλι παίζει. Ούτε ξεκινά, ούτε ξεκινά. Πάλι ο ίδιος.